Έλα ηρέμησε. Άρχισε το στα μπουνίδια ρε το Βάκα. Το φυλάς κιόλας. Τι πρόεδρο έχουμε ρε πούτη, τι πρόεδρο έχουμε. Σου έφερε στο τέρπου. Στο τέρπου σου έφερε. Πού γάμω τα παραφέρω στον Αγιονικό μας καλά δεν τα βλέπεις τι έβγαινε τυπά. Τα βλέπεις τι κάνει στα χάλια σου. Τον πίναξε στον αέρα. Στον αέρα όλα, τα πάντα. Τα πίναξε. Ασύχτηρα από εδώ να πω. Τα καλά καθούμενα, πανεύκολος αγώνας. Βελονισμό. Πού τραβάζεις εσύ ρε μαλάκα, από εκεί. Εκεί ρε πάρε ρε, εκεί ρε. Κράζω και τώρα τέλος του βράδυ, να δούμε ιστορία.